Δεν είναι πλέον χρώμα. Είναι κάτι σαν νεροπολιά. Βλέπετε, καταπληκτικά μπορεί να δει κανείς μεγάλη ποικιλία στις ομάδες, άλλες διαδικίες, διαδικίες, σήματα τα οποία είναι κρυμμένα, πρέπει να επενδύσουν την καταχώρηση της σήμανσης. Και μάλιστα πιστεύω το εξής. Ξέρετε, ακόμα και αν είναι καθαρή η καταχώρηση της σήμανσης, πάρα πολλές φορές θα απαξιώνουν. Γιατί κινούμαστε σε έναν δρόμο που μπορεί να τρέξει κανείς με 160, λέω, και βλέπεις μια πινακίδα που λέει 40. Θα τη σεβαστείς? Όχι. Θα πεις ποιος του έβαλε αυτή την πινακίδα. Γιατί είναι αναξιόπιστη. Και δεν είναι πολύ απλό να πεις τη συγκεκριμένη πινακίδα αναξιόπιστη, άρα τα όρια κυκλοφορίας, τα όρια ταχύτητας είναι αναξιόπιστα. Απαξιώνεις το σύνολο του πινακίδα. Θα βλέπεις μια πινακίδα που θα λέει την κύρια στροφή, θα λες ο ίδιος ο Βλάκας τώρα λοιπόν μια έβαλε και Αθήνα. Θα γεμίζουν οι στροφές σε εξάκια. Οριζόντια σήμανση. Αν παρέχουμε τα υλικά τα οποία χρησιμοποιούμε δεν είναι σε προδιαγραφή γιατί δεν τα ελέγχει ποτέ κανείς, πολύ απλά μεθανολόγοι, φαντάζομαι οι χημικοί θα μπορούν πολύ εύκολα να αξιολογήσουν ένα υλικό αν έχει υλικό το οποίο χρησιμοποιούν για αποφάσεις και διαγραφήσεις, αν έχει στοιχειώσεις τις οποίες πρέπει. Βλέπει κανείς καταστάσεις όπου δεν υφίσταται διαγράφηση και δεν μιλάμε για καινούργια πράγματα, μιλάμε για δρόμους που υπάρχουν και το βλέπει κανείς σε κάτι τέτοιες περιπτώσεις όπως εδώ. Και ξέρετε, δεν πρέπει να στοχεύουμε πάντα στον οδηγό, ο οποίος είναι εργάτος, είναι νέος, βλέπει καλά, τα καταλαβαίνει όλα, έχει εμπειρία. Στον ίδιο κόσμο θα περάσει και ο παππούς, ο οποίος είχε μάθει να οδηγεί 40 χιλιόμετρα την ώρα και ξαφνικά έχει ένα αυτοκίνητο τούρμπο το οποίο τρέχει με 200, θα πάει σε αυτό το κόμμα και δεν ξέρει τι να κάνει. Η έκπληξη από την έλλειψη πληροφόρησης και την έλλειψη καθοδήγησης οδηγεί σε ατύχημα μαθηματικά. Σε διασταυρώσεις. Μεγάλο πρόβλημα έχουμε σε διασταυρώσεις. Όλα αυτά είναι εμπειρίες που εγώ προσωπικά τουλάχιστον είχα συμπελέξει επίσης πάλι που συμμετείχα στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη, όπου σας είπα έχουμε βρει καταπληκτικά πράγματα στα ιδρύματα και δεν προλαβαίνω να τα πω αυτά. Θέματα ορατότητας, θέματα όταν προσεγγίσει ένα κόμβο, ποια θα είναι η πληροφορία την οποία θα πρέπει να έχεις. Θέματα καταχώρησης σήμανσης διασταυρώσεων ακόμα και σε κυβερνητικούς νόμους και για θέματα ορατότητας. Για περισσότερες που συνέχεια. Οριζόντια σήμανση, θα προχωρήσω λίγο γρήγορα αυτά. Σήμανση προτεραιότητας σε κόμβους. Ξέρετε, κάθε 5 χρόνια λένε ότι θα πρέπει να κάνουμε αναθεώρηση της καταχώρησης σήμανσης κάθε 5 χρόνια στην περιοχή κτλ. Μα στην Ελλάδα, κάθε 5-7 χρόνια του πολύ αλλάζει ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας. Προστίθενται καινούριες διατάξεις που τροποποιούνται κάποιες άλλες. Το καλοκαίρι θα είναι καινούριο κώδικα οδικής κυκλοφορίας, όπου θα λέει ότι το κυκλικό κόμβο έχει προτεραιότητα που κινείται μέσα από εκεί που μπαίνει. Θα το πάρει κανείς πρέπει, δεν το πάρει κανείς πρέπει, γιατί κανείς δεν φροντίζει μέσα από τη διαδικασία της διαβίου εκπαίδευσης να πληροφορήσει τους οδηγούς, ξέρετε, αλλάξαμε αυτό το πράγμα, είναι διαφορετικά πράγματα. Και είμαι σίγουρος ότι θα έχουμε ατυχήματα ακόμα και σε κόμβους όπου θα τους βάλουμε να τους σχεδιάσουμε έτσι ώστε να μην έχουμε. Σήμανση σε επικίνδυνες καμπύλες. Θα προχωρήσω λίγο γρήγορα αυτά όλα. Βελτίωση διαβάσεων πεζών. Εμείς λέμε ότι έχουμε μια κοινωνία η οποία σέβεται τα άτομα με ειδικές ανάγκες. Λέμε ότι είμαστε μια κοινωνία η οποία αγαπάει τον συνάνθρωπο, έτσι είμαστε κοντά στο πλανό μας. Ενώ οι άθλοι, οι Γερμανοί, οι Σουηδοί κτλ. Δεν είναι ψυχροί άνθρωποι. Και ερχόμαστε αυτά να τα καταρρύψουμε γιατί είμαστε ασθενεί. Εμείς τα άτομα με ειδικές ανάγκες, τους αναπήρους κτλ. Τους βάζουμε σε ένα δωμάτιο στο σπίτι κατά κανόνα στο πιο σκοτεινό. Ενώ όλοι οι άλλοι στην Ευρώπη τους βγάζουν έξω. Τους βγάζουν έξω γιατί έχουν υποδομές και φροντίζουν και για αυτούς. Εδώ, όταν βάζουμε διαβάσεις για άτομα με ειδικές ανάγκες, το πρώτο πράγμα το οποίο θα γίνει θα πάει να παρκάρει κάποιος εκεί ώστε να μην μπορούν να περάσουν. Θα προχωρήσω λίγο γρήγορα. Βελτίωση διαβάσεων πεζών, επέκταση πεζοδρομίων, κυβερνώματα και τα λοιπά, στους κυβερνητικούς κόμβους. Οι κυβερνητικοί κόμβοι ήμασταν τόσο έξυπνοι ώστε πήγαμε και τους ξεπατώσαμε κάποια δεκαετία και τώρα τους αναφέρουμε όλους πίσω. Θα σας κάνω μερικά παραδείγματα γιατί εγώ όπου μπορώ
έχουν κυκλικούς κόμβους. Βλέπετε κυκλικούς, αυτός είναι ένας μαξιμαλιστικός σχεδιασμός του κυκλικού κόμβου, είναι στο Kingston. Έτσι. Υπάρχουν όμως περιοχές που μπορεί να αναπτύξεις πολύ εύκολα ανισόπεδο κόμμα, ακόμα και δύσκολα. Αυτό το οποίο βλέπετε είναι ένας κόμβος τον οποίο μελέτησα από τη λύση της Λευκοσίας. Είναι ένας κυκλικός κόμβος ανισόπεδος σε 3 επίπεδα. Είναι κάτι αντίστοιχο με αυτό που έχουμε στην Θησία με Αττική Οδό στην Αθήνα, αλλά σε 3 επίπεδα, ένα επίπεδο παραπάνω. Σε ένα χώρο ο οποίος είναι πολύ περιορισμένος. Είναι η λογική πως η ελεύθερη που πάνε σε ένα φουσβάκι. Αν κάνουμε καλό σχεδιασμό, μπορούμε να φορέσουμε. Έχει πάρα πολλά πλεονεκτήματα η κατασκευή κυκλικών κόμβων και σας παροτρύνω, όσοι τουλάχιστον ασχολείστε με πλάνη περισσότερο και λιγότερο με design, όπου μπορείτε να το προβλέπετε. Είναι με μεγάλη διαφορά προς την οδική ασφάλεια. Κλασικά, σε όλο το παράδειγμα μιας μικρής πόλης, Ανεδέα, είναι στο νομό Πέλλας για όσους το ξέρουν, όπου έχουμε μια κατάσταση με 2 αλάνες που λειτουργούσαν σαν ισόπεδοι κόμβοι, αλάνες στην Παναγιώτο, που κινείται κανείς όπως θέλει. Και αυτό λοιπόν με 2 πολύ ωραίους κυκλικούς κόμβους βολεύτηκε, νοικοκυρέθηκε, αν το θέλετε, και από αισθητική άποψη, αναβάθμιση του περιβάλλοντος του δομημένου, αλλά το σημαντικότερο είναι πλέον ασφαλής, δεν έχουμε ατυχήματα. Αντίστοιχα πράγματα μπορεί να τα δει κανείς με λεπτομέρεια. Υπάρχουν δράσεις πάνω από ναι, γιατί όπως σας είπα, η βλακία και η άνοια, η βλακία είναι ανίκητη, η άνοια παθολογιέται. Αλλά μετά από λίγο διάστημα που λειτουργήσουν, αυτοί οι κυκλικοί θα γίνουν αποδεκτοί σε όλους. Και να μην μιλάμε μόνο για τους άλλους, θα δούμε και το δικό μας το χωράφι. Εδώ αυτό το οποίο βλέπετε είναι η περιοχή μπροστά στο Δημαρχείο στο Βόλο. Με 2 κυκλικούς κόμβους μεγάλους, έναν εκεί και ένα στα Ψαράδικα μπροστά, ένα στο Δημαρχείο, όπως βλέπετε, ένας κυκλικός κόμβος ο οποίος θα έλυνε πάρα πολλά προβλήματα για όλους και θα αναβάσουν το περιβάλλον δίνοντας πολύ περισσότερο χώρο για δράση. Όπως επίσης και στα Ψαράδικα, σε εκείνη τη διασταύρωση όπου οντερώς και κάνει διασταύρωση, θα μπορούσαν τα πράγματα να βολευτούν πάρα πολύ καλά. Και με σχεδιασμό θα μπορούσαμε να αναβαθμίσουμε το περιβάλλον ακόμα και αισθητικά. Με σωστό σχεδιασμό δεν θα χρειαζόταν να γεννήσουμε το όπως μπορεί στον χώρο και να έχουμε αυτό το άφια εικόνα βλέπουμε. Τέλος, θα προχωρήσω σε ένα κεφάλαιο που είναι πολύ σημαντικό, είναι η έλεγχη οδικής ασφάλειας, τουλάχιστον όσον αφορά την οδική ασφάλεια του επόμενο βήμα, όπου θα έχουμε έλεγχο οδικής ασφάλειας τόσο όσον αφορά στο αρχικό σχεδιασμό, αλλά και στη συνέχεια στη λειτουργία. Έχουμε πάρα πολλά χιλιόμετρα εθνικού, αστικού, οδικού δικτύου, αρχαιακού οδικού δικτύου, χρειάζεται να γίνεται έλεγχος ενδελεχής οδικής ασφάλειας για να διορθώσουμε πάρα πολλά ανθρώπινα θύματα. Πραγματοποιήσει χοντρικά ποιοι είναι οι έλεγχοι, τι ελέγχουμε στους ελέγχους της ασφάλειας, στο υπεραστικό περιβάλλον έχουμε το κανόνα. Έξω από τους κόμβους έχουμε το κανόνα. Και αυτό θα δώσουμε. Βλέπουμε ότι είναι το μετάλλι, η ιδιοσυγκρασία, δεν είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα, όπου ακόμα και ο μελετητής, ακόμα και ο υπάλληλος που ελέγχει και επιβλέπει, δεν εφαρμόζει τον κανονισμό ή τον εφαρμόζει και ένα μορφή. Κλασικό παράδειγμα, που μιλάμε με τον κόσμο. Όταν του βλέπει την επικίνδυνο, έλα μωρέ που είναι επικίνδυνο. Στην αντιπαράθεση, κανονισμός και ο τύπου λέει προδιαγραφές, υπάρχει το έλα μωρέ. Δεν μπαίνουν σπίτια στην ίδια συγγραφιά. Το έλα μωρέ είναι η ελληνική ιδιοσυγκρασία δεκάδων, πολλών δεκαετιών τόσο τώρα πίσω. Ένα από το Δήμος Αθηνών είχε βγάλει κάποια πολύ ωραία σημαντάκια και πολύ μου αρέσουν. Θα τα παρουσιάζω πάνω στην πρώτη τελευταία διαφάνεια της παρουσίασής μου, το σημαίνει ότι τελειώνω τώρα. Όπου λέει και για τα όρια ταχύτητας, λέει κάποιους κανόνες που θα έπρεπε αυτά να μας μαθαίνουν στο σχολείο. Αλλά η ελληνική πολιτεία είναι τόσο ηλικία που δεν θέλει να μπει το μάθημα, δεν θα πω κυκλοφοριακή αγωγή, γιατί ακούει κανείς αγωγή, τρελαίνεται, λέει αγωγή του πολίτου και είναι λίγο βαρύ. Θα έλεγα εκπαίδευση, κυκλοφοριακή εκπαίδευση για την οδική ασφάλεια. Δεν θέλει παιδαγωγικό instituto, δεν ξέρουμε τι ασχολείται. Έχει αρκετές καρέκλες και πολλοί ζητάμε να τις έχουν αυτές τις καρέκλες. Δεν ασχολείται σοβαρά να μπει το μάθημα της κυκλοφοριακής εκπαίδευσης στη σχολεία. Έχουμε πάντα κυκλοφοριακής αγωγής και πληρώνουμε και μπορούν να τα ξεχωρισταριάζουν και δεν είναι κανένας. Αυτά είναι κάποιοι πολύ απλοί βασικοί κανόνες που τουλάχιστον σε μικρές ηλικίες ή σε ανθρώπους
οποίοι δεν έχουν πολύ ψηλό επίπεδο μορφωτικό, είναι πολύ εύκολο στα μηνύματα να περάσει κανείς από αυτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μου κάνετε και για το βλέπουμε ότι γίνονται τόσες παραβιάσεις. Γίνεται κάποιος έλεγχος, δεν γίνεται σωστός, γίνεται λιγότερο από όσο πρέπει. Ο μόνος που προσπαθεί στην Ελλάδα για την οδική ασφάλεια, λυπάμαι που το λέω, αλλά είναι η τροχέα. Με τις ελληνικές γνώσεις, την ελληνική εκπαίδευση κτλ. Και πολλές φορές τους κατηγορούμε και έχουν και τις εντολές να πούμε πάρα πολλές κλήσεις για λόγους οικονομικούς από τους Δήμους, γιατί η έλεγχη είναι ιδιωτικότης. Σήμερα το πρωί μάλωσαν έναν στην Γκρολκού, ο οποίος είχε παρκάρει, παρόλο υπάρχουν πλέον υπορρίδες, και δεν μπορούσαμε να περάσουμε. Πήγαμε όλοι από το άλλο έργο. Και γυρνάω του λέω ένα πολύ απλό. Του λέω, μα είσαι καλά, αυτό που κάνεις είναι παράνομο. Η απάντηση. Και ποιος το λέει? Ο Έλληνας ο μάγκας του Τσαμπουκάς, ο οποίος τα ξέρει όλα. Με αυτές τις νοοτροπίες δεν πάμε. Αυτό όμως το γιατί το κάνει? Γιατί το πατέρα του το κάνει. Γιατί το θείο του το κάνει. Αν αυτά τα πράγματα από τα σχολεία τα περνάμε από μικρές ηλικίες, δεν θα τα ελέγχους δεν έχουμε δυστυχώς. Κανονισμούς έχουμε. Ο κώδικας της κυκλοφορίας αλλάζει, αλλά δυστυχώς δεν τα εφαρμόζει. Ο Δήμος Βόλου προσπαθεί να κάνει διάφορα σχέδια και δεν του λέω παιδιά, πάτε τη δημοτική αστυνομία να ελέγξει. Του λέει τώρα η δημοτική αστυνομία δεν μπορεί να ελέγξει. Αυτό το δεν μπορεί, εγώ δεν τα καταλαβαίνω αυτά. Και οι υπηρεσίες θα πρέπει να μπορούν, και οι αστυνομίες θα πρέπει να μπορούν, και οι πολίτες πέρα από τη συνείδηση που θα πρέπει να αναπτύξουν, σε αυτό στοχεύουμε εμείς, θα πρέπει στους κανονισμούς να υπακούν. Είναι ξεκάθαρο. Οπότε στην ερώτησή σου τι να απαντήσω. Μου έκανε εντύπωση η διπλωματική που είπατε τις παρεμβάσεις με τον κόστος. Μπορεί να γίνει. Καταρχήν θα γίνει έρευνα στο πολιτικό συγκρότημα εδώ του Βόλου Νέας Ιωνίας ή κάπου αλλού? Στο πολιτικό συγκρότημα έχουμε προτείνει πάρα πολλά πράγματα και είναι το ανοιχτό μας εργαστήριο εδώ πέρα. Και προτείνουμε πάρα πολλά μέτρα και για την ασφάλεια στα πλαίσια της βιώσιμης ηθικής κινητικότητας. Θα παρουσιάσουμε κάποια πράγματα το Σάββατο, την Παρασκευή, στο συνέδριο το οποίο υπάρχει. Στα πλαίσια της βιώσιμης ηθικής κινητικότητας, όπου στοχεύουμε σε πεζούς, ποδηλάτες και ευάλωτες κοινωνικές ομάδες, προτείνουμε πάρα πολλά πράγματα. Από διαδικασία ελέγχου, πώς να ελέγξει τους δρόμους που θα είναι επικίνδυνοι, μέχρι τα μέτρα τα οποία πρέπει να εφαρμόζει κανείς. Και να πω και κάτι άλλο, όποιος ενδιαφέρεται, υπάρχει μία μελέτη που έγινε από το ΙΠΕΠΟΔΕ, τώρα έχουμε δει, η οποία λέει αυτό ακριβώς το πράγμα. Προβλήματα οδικής ασφάλειας σε αστικό περιβάλλον έχει 15 διαφορετικούς τύπους παρεμβάσεων τυποποιημένα σαν συνταγές, οι οποίες μπορούν να εφαρμόζονται. Όποιος ενδιαφέρεται, δεν υπάρχει στο site του Υπουργείου του Κομιτή, όποιος όμως ενδιαφέρεται μπορεί να το δώσω εγώ ηλεκτρονικά. Στο Δημοτικό Συμβούλιο αυτά που φτάνουν, οι προτάσεις φτάνουν? Πώς δεν φτάνουν. Το Δημοτικό Συμβούλιο έχει φτάσει και προτάσεις και για τους ισόπεδους που στο περιφερειακό να αναβαθμιστούν σε ανισόπεδους εύκολα, όπως και αυτή η διοικητική, όπως και πάρα πολλά πράγματα. Αλλά όταν μιλάς σε ανθρώπους, πρέπει αυτοί να έχουν τα αυτιά τους διαθέσιμα να ακούσουν. Δεν ακούνε τίποτα, γιατί όλα αυτά τα πράγματα έχουν κόστος, αλλά έχουν και πολιτικό κόστος. Όταν τους απαγορεύσεις, παράδειγμα, σε κόμπους ένα τμήμα να παρκάρουν, όταν τους απαγορεύσεις ότι ξέρεις στον δρόμο που είναι το μαγαζί σου, δεν θα παρκάρεις εκεί μπροστά. Όταν τους λες ότι για να πας κάπου θα πρέπει να αποδεχτείς να τα πατήσεις και 5 λεπτά, αυτές οι μικρές πόλεις είναι πολύ δύσκολες. Να το δείτε. Όσον αφορά